αθλητής από την Πάτρα. ΑΟΠ Έλοψ, δόθηκε η κίνηση, 6 χιλιόμετρα, 3 στροφές. Θα έχουμε άλλη μια κίνηση για να ολοκληρωθεί αυτό το πρωτάθλημα. Θα δούμε ποιος είναι ο αθλητής. Αποφάσισε να φύγει πολύ γρήγορα. Ήθιστε να φεύγουν γρήγορα οι αθλητές για να πλασαριστούν, να πάρουν τις θέσεις που θέλουν, να βρεθούν μπροστά, να αποφύγουν εκεί κάποια σπροξηματάκια. Νομίζω είναι από τη Νίκη Βύρωνα ο προπορευόμενος αθλητής. Κατσέλης και Γαλάνης είναι στον αγώνα από την ομάδα του Βύρωνα. Είναι αθλητής που τρέχει δεξιά στην οθόνη μας. Με το 4:20 είναι ο Γαλάνης λοιπόν. Και οι τρεις του Αμηνία μαζί, γκρουπάκι. Αρκετά μεγάλο το προπορευόμενο γκρουπ. Είμαστε ακόμα βέβαια στα πρώτα μέτρα. Πέρυσι η πρώτη θέση για τον Φίλιππο Σιώμο Γκίζα είχε κριθεί στα 18:46 και 6, είχε μεγάλη διαφορά. Ο Γιαννιώτης δαλτής που αγωνίζεται με τον Αλέξανδρο Μακεδονίας από πέρυσι. Θα τον δούμε στη συνέχεια. Είναι δηλωμένος κανονικά για τον αγώνα της κατηγορίας κάτω των 23. Και τα δύο παιδιά του ΑΟΠ Έλοψ, Γιαννακόπουλος, Μπηλιανός. ΑΟΠ Έλοψ επίσης πολύ μεγάλη παράδοση στις αποστάσεις.